λέξη λοιπόν κρίση δεν είναι απαραίτητα κάτι που μας το έχουν εντυπώσει στο μυαλό μας σαν έτσι, σαν άσχημο. Ο άνθρωπος ζει με την κρίση του. Έχει μυαλό, έχει κριτικό νου, έχει κριτικό συναίσθημα, έχει τη σοφία από την ώρα που γεννιέται, έρχεται με αυτό το χάρισμα για να κρίνει τι είναι σωστό και τι είναι λάθος στη ζωή. Θα μπορούσαμε να το πούμε επιλογή. Όλοι λέμε ότι ζούμε με τις επιλογές μας. Έτσι δεν είναι? Αλλά για να επιλέξουμε κάτι πρέπει πρώτα να το κρίνουμε. Έτσι δεν είναι? Άρα λοιπόν, πώς θα αντιμετωπίσουμε την κρίση δεν είναι πώς θα αντιμετωπίσουμε μόνο την οικονομική κρίση. Πώς θα αντιμετωπίσουμε την κρίση μας σαν άνθρωποι και το πώς την περνάμε και το πώς την βιώνουμε την κρίση μας, τις επιλογές μας δηλαδή, και το πώς μπορούμε να δούμε πραγματικά τα όνειρά μας, τους στόχους μας, μέσα από τη σωστή κρίση. Ο Λάο Τσε, ένας αγαπημένος μου σοφός, λέει ότι όλα τα ταξίδια ξεκινάνε από ένα πρώτο βήμα. Το έχω πει πολλές φορές και σε άλλες παρουσιάσεις αυτό, αλλά πραγματικά έτσι είναι. Για να αρχίσουμε να κάνουμε κάτι, πρέπει να κάνουμε το πρώτο βήμα. Και αυτό το πρώτο βήμα, πολλές φορές, κρίνουμε αν θα είναι το σωστό ή όχι. Η πραγματικότητα όμως είναι ότι δεν πειράζει αν είναι σωστό ή όχι. Δεν έχει καμία σημασία. Αρκεί να το κάνουμε. Στην πορεία μπορούμε να κρίνουμε πάλι εάν αυτό το βήμα είναι σωστό ή όχι και να αλλάξουμε. Κανείς δεν μας επιβάλλει στη ζωή μας έναν δρόμο. Από την αρχή της ζωής μας μέχρι το τέλος δεν έχει χαραχθεί ένας δρόμος. Εμείς νομίζουμε ότι έτσι είναι και γι' αυτό ακολουθούμε τα μονοπάτια που έχουν χαράξει άλλοι άνθρωποι. Οι μεγάλοι και οι σοφοί άνθρωποι και οι επαναστάτες είναι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν χαράξει το δικό τους δρόμο. Κρίναν κάτι άλλο μέσα τους, πίστεψαν κάτι άλλο και χάραξαν αυτοί το δικό τους δρόμο. Βρήκανε τα δικά τους όνειρα, τα δικά τους θέλω, τα δικά τους πιστεύω, το πώς νιώθανε για το όνειρό τους και αυτό, θα πω μια λέξη που μου αρέσει πάρα πολύ μια πρόταση, τους τραβούσε από τη μύτη. Δεν μπορούσαν να κάνουν αλλιώς και πήγανε στα όνειρά τους. Δεν κοιμόντουσαν, δεν τρώγανε, δεν πίνανε. Ο Walt Disney είπε για το Μίκι ότι είμαι τόσο ερωτευμένος με το Μίκι σαν να είναι η πιο ωραία γυναίκα του κόσμου. Δεν μπορώ να κοιμηθώ, δεν μπορώ να φάω, δεν μπορώ να υπάρξω εάν δεν τον δω μπροστά μου. Όλοι ξέρουμε τι σημαίνει Walt Disney σήμερα. Ήταν ένα όνειρο το οποίο το απέρριψε πάρα πολλοί κόσμος. Ο Walt Disney απευθύνθηκε σε πάρα πολλούς ανθρώπους, τραπεζίτες, επενδυτές, συνεργάτες, για να δημιουργήσει το όραμά του, το όνειρό του και πάρα πολλοί τον απέρριψαν. Κρίναν λάθος. Αυτός όμως, όταν έκανε το πρώτο βήμα έξω από το σπίτι του ή το γραφείο του ή από το χώρο άνεσής του, αν θέλετε, για να πάει να χτυπήσει μία πόρτα και να ζητήσει χορηγούς, συνεργάτες για τον αγαπημένο του Μίκη, για το μεγαλύτερο έρωτα της ζωής του, δεν δέχτηκε κανένα όχι. Δεν συμβιβάστηκε με τα όνειρα των άλλων, που του λέγανε ότι αυτό είναι μία βλακεία. Τι πας να κάνεις? Σήμερα ξέρουμε όλοι ποιος έκανε τη βλακεία. Ξέρουμε όλοι ότι αυτοί, αν ακολουθούσαν το όνειρο αυτού του μεγάλου ανθρώπου και άλλων πολλών, σήμερα θα ήταν κάπου αλλού και όχι εκεί που είναι. Κρίναν λάθος. Η κρίση λοιπόν είναι μια μεγάλη ευκαιρία. Πίσω από κάθε κρίση, πίσω από κάθε αντιξότητα, κρύβεται πάντα μια μεγάλη ευκαιρία. Η μεγάλη ευκαιρία είναι να βρούμε ποιοι είμαστε, τι θέλουμε και πώς θα το πετύχουμε. Και να κρίνουμε σωστά και να στοχεύσουμε σωστά. Πριν το κάνουμε αυτό, θα κάνω πάλι κάτι άλλο που μου αρέσει. Θα μου επιτρέψετε, αν θέλετε βέβαια, αν δεν θέλετε, να σηκώσετε χέρι, πώς δεν θέλετε, να μαντέψω το μέλλον σας. Να το προβλέψω. Σας αρέσει αυτό? Ποιος θέλει? Όλοι. Όλοι. Θέλετε όλοι, βέβαια. Λοιπόν, θα προβλέψω λοιπόν το μέλλον σας τώρα.
Και σήμερα, 13 Οκτωβρίου του 2012 και 5:30 ώρα το απόγευμα, ακούστε ποιο θα είναι το μέλλον σας. Αποτυπώστε το και κρίνετε εσείς, αποφασίστε εσείς, αν η πρόβλεψή μου είναι σωστή ή όχι. Και σας λέω ότι εάν σκέφτεστε όπως σκεφτόσασταν μέχρι τώρα και κάνετε ό,τι κάνετε μέχρι τώρα, θα έχετε τα ίδια αποτελέσματα που είχατε μέχρι τώρα. Και πού το ξέρω αυτό με τέτοια σιγουριά και μαντεύω το μέλλον σας? Αποτελέσματα που έχετε μέχρι τώρα στη ζωή σας. Κάτι για να είστε εδώ και να έχετε κάνει αυτό το βήμα και να έρθετε σε αυτό το χώρο, να βγείτε από τη ζώνη άνεσης και να ακούσετε όλα αυτά που θα ακούσετε σήμερα, είναι γιατί κάτι δεν σας αρέσει σε αυτό που έχετε μέχρι σήμερα, έτσι δεν είναι?